Και λέει ο Μπατζελιός, με μια σπαθιά του ο Θεός έσκησε τη μαδάρα και ένα φεγγάρι ανοίχθηκε και φέρνει σου τρομάρα. Ένα από τα πολλά παράλληλα φαράγγια της περιοχής του Φραγκοκάστελου αποτελεί το όμορφο αλλά και απότομο φαράγγι του Μανικά. Είναι μικρό φαράγγι, μήκους 2 χιλιόμετρων περίπου, που ξεκινάει από το γραφικό οροπέδιο του Μανικά σε υψόμετρο 700 μέτρων ανάμεσα στις κορυφές της Αγριμοκεφάλας, της Παπούρας και της Ατσαχοκεφάλας και καταλήγει στο χωριό Σκαλωτή. Σήμερα, ο μικρός οικισμός Μανικάς, από όπου παίρνει το όνομά του, έχει εγκαταλειφθεί και χρησιμοποιείται ως βάση από τους κτηνοτρόφους της περιοχής. Στο οροπέδιο ξεχωρίζει το μικρό εκκλησάκι που είναι αφιερωμένο στον Άγιο Μανώλη και εορτάζει κάθε καλοκαίρι στις 21 Αυγούστου. Η πρόσβαση προς το οροπέδιο Μανικά γίνεται από τον χωματόδρομο που ενώνει το χωριό Σκαλωτή με τον κεντρικό δρόμο που συνδέει τον Καλλικράτη με την Ασσηγωνιά. Το φαράγγι αρχικά είναι αρκετά ανοιχτό, αλλά στη συνέχεια στενεύει και τα τυχώματα υψώνονται κατακόρυφα. Το ανάγλυφό του είναι ιδιαίτερα απότομο και αν κανείς δεν παρατηρήσει τα μπλε σημάδια που του υποδεικνύουν πώς να προχωρήσει, θα νομίζει πως πρόκειται για γκρεμό. Ωστόσο, με λίγη προσοχή, δεν είναι απροσπέλαστο και μάλιστα αποζημιώνει τον επισκέπτη με τη θέα προς το ανοιχτό πέλαγος, τα αρώματα των βοτάνων καθώς και τη φυσική του ομορφιά. Το φαράγγι διαρρέει το ρέμα πέραμα που καταλήγει στην όμορφη παραλία των Λάκων. Κατά την πορεία σας θα διακρίνετε το παλιό καλντερίμι. Μέσω αυτού κινούνταν στο παρελθόν οι κάτοικοι από τα χωριά στην απόλυξη του φαραγγιού προς τον Καλλικράτη και από τους οικισμούς που βρίσκονται πάνω από το φαράγγι προς την Σκαλωτή, τον Αργουλέ, αλλά και προς το οροπέδιο Μανικά. Λίγο πριν φτάσει κανείς στη Σκαλωτή, τα ψηλά τυχώματα του φαραγγιού στενεύουν, δημιουργώντας εκπληκτικούς σχηματισμούς. Η ιδιομορφία του φαραγγιού, η γραφικότητα του τοπίου και η θέα των αρπακτικών που πετούν πάνω από τους περιηγητές δημιουργούν μια μοναδική αίσθηση που κάνουν την πεζοπορία αυτή ξεχωριστή.